με τούτα τα αντικείμενα από την υγρασία και τις φωτογραφίες που θυμίζουν αιμοσφαίρες. Αξίας απροσμέτρητης τυχάνονται για μένα. Καθώς αφορούν αγοράκι μου εκείνη που του ξεριζωμού να περίγραπτη οδύνη, τον όλευο, το θάνατο, το δάκρυ, την ορφάνεια, μετέτρεψε σε ελπίδα, σε τιμή και περηφάνεια. Εκείνοι που ιδρύσαν οι πατέρες μας και εμάς, Σπανούδης, Ελαιόπουλος, Δημόπουλος, Ιωνάς, να γίνει των προσφύγων η καινούργια αφετηρία και πάντα η δική μας να φυγείται ιστορία. Την ΑΕΚ την ομάδα μας, αγάπη μας και ιδέα, το μαύρο το δικέφαλο, στην κίτρινη σημαία. Εκείνοι που γεννήθηκαν, το όραμα ολίγων και γίνει και το καύχημα, η μάνα των προσφύγων. Τούτο το σιρτάρι κρύβει τόσες ιστορίες. Δεκάδες ξεθισμένες και παλιές φωτογραφίες, σχεδόν από τον πρώτο της ομάδας στον αγώνα και μέχρι και τις μέρες μας μετά κοντά αιώνα.
Έχει κάνει draft πριν, δεν ξέρω τι έχει κάνει 80%. Λοιπόν, κάτσα να draft εδώ γιατί ξέρεις, έχω και άγχος. Λοιπόν, Ανδρέας Κονδύλης, δήμαρχος Αλήμου, δήμαρχε ευχαριστούμε. Πάντα τέτοια. Μαζί μας είναι ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Αλήμου, ο κύριος Στέφανος Διαμαντής, αεκτζής τρελός. Ο κύριος Λιόλιας Χρήστος, ο κύριος Βέλης Γιάννης και φυσικά ο φίλος Κομπρετός, ο Δημήτρης. Λοιπόν, τι έκανα από τώρα, βρήκα τον Γεράσιμο Καπσταρινάτο που έγραψε το βιβλίο και έκανα την εικονογράφηση. Μεγάλη εμπειρία, μεγάλη χαρά. Εγώ ξέρετε δεν λέω πάρα πολλά πράγματα, θέλω να μου φωνάξετε εδώ στη σκηνή και να σας τον παρουσιάσω. Λοιπόν, Γεράσιμος Καπσταρινάτος, φίλος, συγγραφέας, δικηγόρος και υπεύθυνος του Μουσείου της ΣΑΚ, έχει μαζέψει 1000 πράγματα. Θα με κράξει τώρα, ξέρεις, κάτι θα πει, αργείς. Έχεις καθυστερήσει. Λοιπόν, γεια σας, καλησπέρα, καθίστε. Λοιπόν, ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω τον Στρατή, γιατί όλα αυτά που βλέπετε τα έχει ετοιμάσει μόνος του. Εγώ ήρθα πριν από λίγο, δεν ήξερα καν τι έχει ετοιμάσει, δεν τα πίστευα μεταξύ μας, ότι αυτά που μου έλεγε. Αλλά τελικά μάλλον έλεγε αλήθεια. Δηλαδή εδώ πέρα μόνο σε λίγο θα βγουν λιοντάρια και ελέφαντες. Δεν ξέρω τι άλλο έχει ετοιμάσει. Λοιπόν, καταρχάς, να κάνω κι εγώ μια προσφώνηση. Λοιπόν, ναι, έχει ζέστη. Λοιπόν, είμαστε οι αεξίδες, είμαστε θερμοί. Λοιπόν, καταρχάς, θέλω να κάνω μια προσφώνηση. Θα μου επιτρέψει ο Δήμαρχος. Υπάρχουν και θείες παρουσίες μεταξύ μας, οπότε ήθελα να ξεκινήσω την προσφώνηση λέγοντας «Θεέ μου». Ξεκινώντας λοιπόν από το Θεό μας, ολονών, το Πατριάρχη μας, το Δήμαρχο, σας ευχαριστώ και όλους εσάς που έχετε έρθει. Δεν θα σας κουράσω λέγοντας πολλά. Εξάλλου θα μιλήσει για το βιβλίο αυτό καθ' αυτό ο φίλος Ηλίας Μακλίνης σε λίγο. Εγώ ήθελα να πω 2 κουβέντες και θα το συνδέσω με κάτι που έγινε χτες. Δεν αναφέρομαι στην Κηφισιά, γιατί οι Κηφισιές στην ιστορία της ΑΕΚ υπήρξαν αρκετές και θα υπάρξουν κι άλλες. Και εμείς είμαστε αεκτζίδες. Δεν θέλουμε να απαγορεύσουμε σε καμία Κηφισιά να υπάρχει και να είναι εκεί και να μας κερδίζει, έτσι. Άρα, δεν μιλάω για σε αυτό. Αναφέρομαι στο εξής. Είχα μια κουβέντα χθες με την ενασχόλησή μου με το Μουσείο της ΑΕΚ, με το γραφίστα, ο οποίος ήθελε να φτιάξει για το ασανσέρ μια παρουσίαση του μουσείου. Και έχει βάλει μια φωτογραφία λοιπόν της ΑΕΚ του 1930, με τον Έγκα Πόντι κτλ. Και από πάνω ήθελε να βρει ένα μότο να βάλει και είχε γράψει την ιστορία, τη γράφουν οι νικητές. Και μου λέει, πώς σου φαίνεται. Του λέω, κοίταξε να δεις, αυτό το πράγμα, την ιστορία της γράφουν οι νικητές, το έχει πει ο Ναπολέον, αφού είχε κατανικήσει να πούμε όλους τους υπόλοιπους Ευρωπαίους, ουσιαστικά θέλοντας να πει ότι ο νικητής κάνει ό,τι θέλει, έχει εξολοθρέψει όλους τους ηττημένους και γράφει την ιστορία όπως του γουστάρει. Και μετά το επανέλαβε αυτό και ο Τσόρτσιλ. Του λέω, αδερφέ, αυτός δεν είναι αεκτζής, πρέπει να σας πω. Ίσως έχετε καταλάβει κάποιοι τι ομάδα μπορεί να είναι αυτός. Ναι, δεν θέλω. Εγώ ξέρω, δεν θα το πω. Εκείνο που ξέρω επίσης είναι όμως ότι αυτό που μου είπε ως μότο για το Μουσείο της ΑΕΚ είναι ότι πιο αντι-ΑΕΚ μπορεί να υπάρξει. Γιατί αυτό θα σήμαινε ότι αν δεχόμασταν δηλαδή ότι μόνο οι νίκες γράφουν ιστορία. Καταρχάς αυτό ήταν πάνω από τη φωτογραφία της ΑΕΚ του 2930. Η ΑΕΚ του 2930 ακόμα δεν είχε πάρει τίποτα. Είχε 8 χρόνια ιστορίας, δεν είχε πάρει ένα κύπελο, πήρε 2 χρόνια μετά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αυτοί που δεν είχαν κατακτήσει κάτι δεν έγραφαν ιστορία. Ότι δεν έγραψαν ιστορία οι πρόσφυγες που ήρθαν καθημαγμένοι, ξεριζωμένοι, εξαθλιωμένοι και με το που έβαλαν ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους, το πρώτο που σκέφτηκαν ήταν να ιδρύσουν μία ομάδα για να λέει την ιστορία τους. Αυτοί δεν είχαν γράψει ιστορία.
ή ότι η ΑΕΚ για κάποια χρόνια μετά, γιατί ξαναπήρε τίτλο το 39. Πάλι δεν έγραφε ιστορία. Λοιπόν, η ιστορία για μένα της ΑΕΚ και γενικά στον αθλητισμό δεν γράφεται μόνο από τις νίκες. Όπως η ιστορία έγραψε η ΑΕΚ, ας πούμε, για να πάμε στις μέρες μας, το 99 που πήγε στο Βελιγράδι, μέσα στους βομβαρδισμούς, για να δώσει το μήνυμα στον απίστευτο κόσμο. Αυτό δεν είναι αγωνιστική νίκη, είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό και κάτι που νομίζω ότι εμείς μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα από οποιονδήποτε. Λοιπόν, όπως, τόσο, μην το πάμε παραπέρα, νομίζω ότι το μήνυμα είναι να το έχετε πιάσει και με αυτή τη... Δώσε μας τη διεύθυνση του Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ο άνθρωπος είναι γλυκύτατος και καταπληκτικός. Λοιπόν, και εντάξει, για αστείο τα είπα όλα αυτά. Λοιπόν, το σκεπτικό ήταν λοιπόν να γράψουμε ένα βιβλίο το οποίο να εκφράζει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε εμείς την ιστορία και που βλέπουμε την ομάδα μας, αυτό το οποίο λέμε, εγώ το πιστεύω κιόλας, το είναι διαφορετικό να είσαι ΑΕΚ. Λοιπόν, νομίζω ότι προσπάθησα τέλος πάντων και εγώ και ο Στρατής να το εκφράσω μέσα από το βιβλίο, το οποίο απευθύνεται σε παιδιά, αλλά νομίζω όχι μόνο σε παιδιά. Οπότε θα καλέσω το φίλο Ηλία Μαγκλίνη, συγγραφέα φυσικά διακεκριμένο, διευθυντή του εθέτου της Καθημερινής για τα γράμματα και τις τέχνες και καλό φίλο και ποδοσφαιριστή, ο οποίος έσπασε το χέρι του τη Δευτέρα παίζοντας μπάλα μαζί μου, αλλά πρέπει να σας πω ότι είναι γνωστή η περίφημη, αυτό που λέμε Παναθηναϊκή, ότι ο Καραγκούνης έπαιξε ένα ημίχρονο με κομμένο χιαστό, ο Μαγκλίνης με σπασμένο χέρι ολοκλήρωσε τον αγώνα και σκόραρε 5 γκολ. Λοιπόν. Γι' αυτό με φώναζες Γιάννη Δίντσικο. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ τον Στρατή και τον Γεράσιμο για αυτή τη ιδιαίτερη τιμή. Είναι δεκαετίες τώρα που μιλάω για βιβλία. Είναι η πρώτη φορά που θα μιλήσω για ένα βιβλίο για την ΑΕΚ. Οπότε είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος. Χαίρομαι και για αυτό που είπε ο Γεράσιμος για τους νικητές, τους περιγράφουν νικητές, διότι θυμάμαι μια θλιβερότατη Κυριακή τη σεζόν, της πολύ θλιβερής σεζόν 83-84 συσκεπαστή, να είμαστε κατόνοματοι. ΑΕΚ Καλαμαριά 3-3. Ποιος θα το φανταζότανε. Και είχαμε ανάψει και φωτιά για να ζεσταθούμε, γιατί είχαμε ξεπαγιάσει. Αυτό είναι ένα κομμάτι της ΑΕΚ. Το βιβλίο για το οποίο κλήθηκα να μιλήσω, του Γεράσιμου και του Γεράσιμου Κασπαρινάτου και του Στρατή Μενίδη, θεωρώ, πιστεύω ότι κυκλοφορεί σε μια πολύ ιδιαίτερη εποχή για αυτόν τον μεγάλο ιστορικό σύλλογο. Όχι τόσο επειδή έρχεται σε μια φάση κατά την οποία η ομάδα πήρε double, παίζει δυναμικά στην Ευρώπη και διεκδικεί εκ νέου ξεχώριους τίτλους, αλλά επειδή η ΑΕΚ πιστεύω ότι επαναπροσδιορίζει την ταυτότητά της και επανασυνδέεται με την ιστορία της. Τις παραμονές, μάλιστα, των 100 γενεθλίων της. Ως προς αυτό, εννοείται ότι έγινε η μεγάλη αρχή με το νέο γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφεια, ειδικά στη Νέα Φιλαδέλφεια, και μάλιστα με τον τρόπο με τον οποίο το γήπεδο αυτό έχει σχεδιαστεί. Με στοχευμένη σύνδεση με την ιστορία του συλλόγου, τόσο στους λεγόμενες χαμένες πατρίδες, όσο και στους θρυλικούς ποδοσφαιριστές πυλώνες της ομάδας. Η ΑΕΚ δεν απέκτησε ξανά γήπεδο στη φυσική της έδρα, αλλά απέκτησε ξανά την κοινότητα που της έλειπε. Και είναι ενδεικτικό αυτό για όποιον ζει την περιοχή, τη Νέα Φιλαδέλφεια, σε κάθε αγώνα, ειδικά σε κάθε αγώνα, όταν δεν παίζει εντός έδρας η ΑΕΚ, εγώ τη ζω κυρίως από τη βυζαντινή γωνιά, που και πάλι νιώθω αυτό την ίδια. Την ίδια ατμόσφαιρα. Είναι εκπληκτικό πόσα μας συνδέουν με τα νιάτα μας, ειδικά εμένα, 53 ετών, το ότι υπάρχει ένα γήπεδο που δεν έχει σχέση με το παλιό γήπεδο,
φαινομενικά, αλλά όλη η γύρω περιοχή είναι λίγο πολύ ίδια. Νιώθω ότι με κρατάει ακόμα από το χέρι του πατέρας μου, νιώθω ότι ακόμα μου οδηγεί ο μεγάλος μου ξάδελφος. Είναι αυτό το πράγμα, αλλά κυρίως είναι ένα γήπεδο με τις θύρες που έχουν την ονομασία τους, με τις ονομασίες των πόλεων της Μικράς Ασίας απ' έξω, με τους ποδοσφαιριστές, τους 4 πυλώνες εντός του γηπέδου και βέβαια σε ειδικούς χώρους, φωτογραφίες και αφίσες και εικόνες από το παρελθόν της ομάδας. Το βιβλίο του Γεράσιμου και του Στρατή βάζει ένα λιθαράκι, νομίζω μεγάλο, το λέω λίγο, το υποβιβάζω λίγο, αλλά προσπαθώ να είμαι λίγο ταπεινός, σε αυτό το πνεύμα, το οποίο μάλιστα έχει έναν επιπλέον στόχο, τις νεαρότερες γενιές. Πιστεύω ότι οι πολιτισμικές, ανθρωπολογικές, κοινωνιολογικές προεκτάσεις που χαρακτηρίζουν κάθε αθλητικό σύλλογο, όχι μόνο με τις διακρίσεις και τους τίτλους που τους συνοδεύουν, αλλά και με τον κόσμο που τους ακολουθεί, παρουσιάζουν ξεχωριστό ενδιαφέρον. Παρουσιάζουν ξεχωριστό ενδιαφέρον όχι μόνο για τις νίκες, αλλά και για τις ήττες. Και για αυτά που δεν θέλουμε να θυμόμαστε. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα για να μιλήσω για μένα ως βίωμα είναι τα πέτρινα χρόνια της ΑΕΚ δεκαετία του 80, που ήταν για μένα ένας πλούτος. Όσο και αν μας πονούσε. Ίσως επειδή μας πονούσε. Ίσως είναι το αντίδοτο αυτό το που προσφέρει το βιβλίο του Γεράσιμου και του Στρατή. Είναι το αντίδοτο σε όλο αυτό το μηδενισμό, τον παραγωγισμό, τον χουλιγανισμό που έχει καταστήσει τον αθλητισμό στην Ελλάδα και όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, μια μαύρη τρύπα. Όταν παρουσιάστηκε το βιβλίο στη Βυζαντινή γωνιά, ήταν παρόν ο Χρήστος Τυρακόπουλος που είπε 2 κουβέντες. Ήταν εύστοχος, πιστεύω. Στην Ελλάδα είχε πει: είμαστε μαλωμένοι με την ιστορία. Ιστορία για το κεφάλαιο. Ειδικά στο ποδόσφαιρο. Και είναι κρίμα διότι όλοι οι σύλλογοι έχουν την ιστορία τους και την ιστορία αυτή οι νεότεροι, ειδικά φίλαθλοι, δεν την γνωρίζουν. Το μια ομάδα στον κόσμο, αγαπώ, δείχνει τον δρόμο και δίνει το παράδειγμα και για επίδοξους συγγραφείς που ακολουθούν άλλους συλλόγους και ομάδες. Δεν το έχει κάνει νομίζω κανείς άλλος αυτό. Είναι πρώτη φορά που το κάνει αυτό κάποιος από την ΑΕΚ, κάποιοι από την ΑΕΚ. Ο Γεράσιμος, το έχουμε συζητήσει κάποιες φορές, επιμένει στο είναι διαφορετικό να είσαι ΑΕΚ. Τις προάλλες του είχα πει ένα ανέκδοτο, μια προσωπική ιστορία που είχα πετύχει σε μια συνέντευξη του Λάκη Νικολάου. Παρένθεση. Αυτό το βιβλίο, εμένα προσωπικά με έχει φέρει, μου έχει ξαναζωντανέψει όλες μου τις αναμνήσεις. Ήμουνα παρόν στο ΑΕΚ Καστοριά 2-1, τελευταία αγωνιστική 1981-82, που ο Λάκης Νικολάου τιμήθηκε γιατί έπαιξε το τελευταίο του παιχνίδι. Ο Λάκης Νικολάου λοιπόν είναι σε ένα παιχνίδι Παναχαϊκής Ολυμπιακού, με έναν φίλο του Ολυμπιακό, όπως δηλώνει, και πάνε στις θέσεις τους. Οι θέσεις τους είναι κατηλημμένες. Και ο φίλος του Ολυμπιακός τους λέει σε αυτούς τους τύπους που έχουν πιάσει θέσεις τους: παιδιά, εδώ καθόμαστε εμείς, αυτοί κάνουν ένα τσαμπουκά, και αυτούς τους πιάνει, τους βουτά από το γιακά και τους πετάει πέρα. Τους τον καθαρίζει. Και λέει ο Νικολάου: αυτός ήταν Ολυμπιακός. Αν ήταν Παναθηναϊκός ο φίλος μου, θα έλεγε θα φέρουμε την αστυνομία. Αν ήταν αεξής, θα έλεγε ρε παιδιά, κάτι λίγο πιο πέρα, να βολευτούμε όλοι. Θα τα βολέψουμε όλοι. Θα κάτσουμε όλοι εδώ πέρα. Όλους μας χωράει. Εδώ, σε αυτή την έκδοση, είναι πολύ κομψή και πολύ φροντισμένη, είναι αισθητικά άρτια έκδοση. Οι συντελεστές της, οι 2 άνθρωποι που την κάνουν η πραγματικότητα, δεν περιορίζονται μόνο στο ποδοσφαιρικό κομμάτι της υπόθεσης. Εδώ ο εγγονός μαθαίνει την ιστορία του παππού που ήρθε από τον Μπαλουκλή και τα Πελοποννήσια, έρχεται σε επαφή με παράξενα άγνωστα κοιμήλια, άγνωστα αντικείμενα, και κάπως έτσι η διοίκηση μας πηγαίνει πίσω στην ίδρυση και την ιστορία της Αθλητικής Ένωσης Κωνσταντινούπολης. Το βιβλίο πιστεύω ότι δείχνει πάρα πολύ ανάγλυφα κάτι που όλοι ξέρουμε, αλλά ευθύνουμε να ξεχνούμε. Ότι η ιστορία με γιώτα κεφαλαίο δεν είναι μόνο ο Βενιζέλος, ο Γούναρης, ο Τσόρτσιλ, ο Χίτλερ ή αργότερα ο Παπάγος, ο Παπανδρέου, οι Μητσοτάκηδες. Η ιστορία είναι το ντουλάπι, το οικογενειακό, η οικογενειακή κουζίνα, το σιρτάρι, το οικογενειακό άλμπο. Είναι και αυτά μέρος της ιστορίας, η ιστορία των ανωνύμων. Το κείμενο του βιβλίου είναι γραμμένο σε ρήμα, στην καταληξία. Είναι σαν να πηγαίνει να γίνει τραγούδι, θα μπορούσε να είναι τραγούδι. Ο Γεράσιμος ως κεφαλονίτης έχει αυτή την τάση και στα άλλα του βιβλία, δηλαδή
ακολουθεί αυτή την τεχνική. Δεν είναι πρόζα, δεν είναι πεζό κείμενο με την έννοια του πεζολογικού, αλλά ένα ποίημα το οποίο μπορεί και να τραγουδηθεί. Έτσι αυτό ακολουθεί και εδώ. Είναι κατά κάποιο τρόπο σαν να αφομοιώνει όλο το πνεύμα του ύμνου της ΑΕΚ. Το φωτογραφικό και εικονογραφικό υλικό είναι εκπληκτικό. Έχουμε τις φιγούρες του Δημήτρη του Παππού να εισβάλλουν στους πανηγυρισμούς, στις στιγμές, στις μεγάλες, στις ιστορικές στιγμές της ομάδας, ξεκινώντας από το double του 39, το κύπελλο του 56, μιλάω ενδεικτικά τώρα, στα εγγένεια του ανακαινισμένου γηπέδου, το παλιό της ΑΕΚ το 1962. Στο βιβλίο βρίσκεται χώρος και για άλλα αθλήματα που έχει ΑΕΚ. Εξάλλου οι ιδρυτές της, το ξέρουμε καλά, ο Γεράσιμος ξέρει καλύτερα από όλους μας, ήταν όλοι οι αθλητές του κλασικού στίβου στην Κωνσταντινούπολη. Φυσικά το μπασκετικό κύπελλο κυπελούχων Ευρώπης που πήρε η ΑΕΚ το 1968, παίζοντας με τη Σλάβια Πράγα στο Καλιμάρμαρο. Πρόσφατα πέθανε ο Γεωργίου που είχε μεταδώσει αυτόν τον αγώνα και θυμάμαι που σε μεταγενέστερες εποχές, εγώ είμαι γεννημένος το 70, που ο Γεωργίου που ήταν γνώσης του μπάσκετ, όταν έβαζε καλάθια έκαλεγε γκολ. Γιατί ακόμα και εκείνος αυτό είχε πέρασει. Ήταν περασμένο η νοοτροπία ποδοσφαιρική. Δηλαδή, αυτό σουτάρει ο τρόπος γκολ. Και όταν συνέχεια το γκολ, βέβαια, μπάσκετ ήταν αυτό. Η ιστορία του βιβλίου φτάνει μέχρι το σήμερα. Περνάει από τον Μαρόπουλο. Το περίφημο «Δεν μπορείς Μαρόπουλε», που λέγανε οι παλαιοί. Αυτό μου το είχε πει ο Μπάρμπα ο Τράγος, που ήταν στην ΑΕΚ το 1950. Περνάει από τον Ιστορίδη, περνάει από τη δεκαετία του 70 και το κύπελλο UEFA. Το double εκείνης της θρυλικής εποχής που το θυμάμαι με έναν θολό τρόπο, ήμουν 7-8 χρονών, αλλά που ο πατέρας μου ήταν πολύ μέσα σε αυτό. Τα πέτρινα χρόνια, το κύπελλο του 83, είναι εδώ ο Μανώλης Κώτης που είχε δώσει εκείνη τη φοβερή ασίστ με κεφαλιά ψαράκι. Το μαύρο μαύρο να βάλει το πρώτο γκολ της ΑΕΚ, το δεύτερο το είχε βάλει ο Βαγγέλης ο Βλάχος. Έχουμε την συνέχεια με το περίφημο πρωτάθλημα του 89 και την μεγάλη πορεία της ΑΕΚ, τα 3 πρωταθλήματα στη σειρά, που νομίζω δεν το έχει πετύχει ποτέ ξανά, με προπονητή τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Εγώ δεν ξεχάσω την ομάδα που δεν πήρε με πρωτάθλημα το 95-96, και εδώ είναι αυτό που λένε η ιστορία, την γράφουν οι νικητές, που λέει ο Γεράσιμος. Η ΑΕΚ το έχασε εκείνη τη χρονιά το πρωτάθλημα, τζάμπα το έχασε. Πήρε το κύπελλο, αλλά η χρονιά εκείνη 95-96 ήταν κάτι το επανάληψη, πιστεύω, ως ποιότητα παιχνιδιού και όχι μόνο. Και βέβαια μετά πάμε στα πολύ δυσάρεστα, το γκρέμισμα του γηπέδου, που ήταν ό,τι πιο δυσάρεστο έως και τραγικό για όλους όσους ακολουθούσαμε αυτήν την ομάδα. Εκεί χάσαμε, πιστεύω, για πάρα πολλά χρόνια που τελικά εξελίχθηκαν τα πράγματα, αυτό το αίσθημα της κοινότητας, το ΆΚΑ, όσο και αν και εγώ είχα επί προεδρίας Νικολαίδη, έπαιρνα διαρκείας κτλ. Το ΆΚΑ, το ξέρουμε όλοι, ήταν ένα ψυχρό γήπεδο που δεν ήταν έδρα. Και από τη στιγμή που δεν είχε τη Φιλαδέλφια ΕΑΚ, το έλλειμμα ήταν πολύ βαθύ. Ο υποβιβασμός ήρθε σχεδόν αναπόφευκτα και μετά η αναγέννηση. Η μεγάλη αυτή αναγέννηση που κορυφώνεται με την ανέγερση του νέου σταδίου στον φυσικό χώρο της ΑΕΚ που είναι η Νέα Φιλαδέλφια. Ξέρω ότι ο Γεράσιμος ετοιμάζει ένα μεγάλο βιβλίο για την ιστορία του γηπέδου της ΑΕΚ, το περιμένουμε με μεγάλη αγωνία, θα είναι ένα βιβλίο για μεγάλους αυτό. Ο Γεράσιμος επίσης είναι υπεύθυνος για το Μουσείο Ιστορίας της ΑΕΚ, το περιμένουμε να ανοίξει πώς και πώς. Είπε κάτι πριν, ότι το βιβλίο απευθύνεται κυρίως σε παιδιά, είναι ένα βιβλίο μοίησης. Μας μοιεί σε αυτή την ιστορία. Δεν είναι μόνο αυτό, θα το αδικούσαμε πάρα πολύ αν το λέγαμε αυτό. Είναι ένα βιβλίο το οποίο αγγίζει τους μεγάλους πάρα πολύ. Και φέρνει τον καθένα μας αντιμέτωπους με τις αναμνήσεις μας, ανάλογα με την ηλικία του. Προσωπικά, και κλείνοντας, για να μην σας κουράσω άλλο, με το βιβλίο αυτό ξαναθυμήθηκα φρέσκαρα 2 μεγάλες αναμνήσεις. Η μία είναι η πρώτη φορά που πηγαίνει στο γήπεδο του πατέρα μου, που είναι το Μάιο του 1978. Το έμαθα αργότερα, γιατί ήμουν 8 χρονών τότε, δεν μπορούσα να καταλάβω. Και είναι Τετάρτη και είναι αγώνας κυπέλλου.
και κερδίζουμε τον Ολυμπιακό 6-1. Και θυμάμαι ότι ήταν ένα χάος στο μυαλό μου, ένα θολό το οποίο θυμάμαι ότι πηγαίνω στις εξέδρες και θυμάμαι το πράσινο του γηπέδου, γιατί τότε ήταν ασπρόμαυρες στις τηλεοράσεις. Και θυμάμαι το κυτρινόμαυρο στην ΑΕΚ. Και βέβαια ποιος είχε βάλει τα 3 από τα 6 γκολ. Ποιος. Και η δεύτερη μεγάλη ανάμνηση που τη θύμισε έτσι με αφορμή αυτό το εκπληκτικό βιβλίο ήταν η πρώτη μου φορά στη Σκεπαστή τον Απρίλιο του 1983 που κερδίσαμε τον Παναθηναϊκό 4-1. Το ένα γκολ του είχε βάλει ο Ροντίζογλου. Τα άλλα 3 ποιος τα είχε βάλει, ποιος. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία τα λες, θα σου κάνω ένα βιβλίο ίσως. Λοιπόν, το βιβλίο είναι αφιερωμένο σε όσους μας έκαναν ΑΕΚ. Θα επιτρέψετε να πω τη δικιά μου ιστορία, η οποία είναι ίδια ακριβώς με το Ηλία. Μπαμπάς Μίμης, μαζί με τον φίλο του, τον κύριο Αργύρη Αργυρίου, πρώην δήμαρχο Αλήμου, είναι με κάναν ΑΕΚ, δεν είναι εδώ μπαμπάς, αλλά είναι η μαμά Λέκα. Γιώργος Μιλωνάς μας έβαζε στη Mercedes και μας πήγαινε στο γήπεδο, είναι ο δεύτερος που έκανε ΑΕΚ, αλλά είναι το Γρηγόρης. Ήθελα να πει κάτι, αλλά δεν μπορεί. Και φυσικά ο τρίτος που με έκανε ΑΕΚ και κυκλοφορούσε στο Καλαμάκι και τον έβλεπα κάποιες στιγμές και νιώμιζα ότι έβλεπα τον Σούπερμαν. Ποιος, ο μαύρος ο Θεός. Θυμάμαι το Βέος που είχα 7-8 χρονών όταν τον είδα στο Καλαμάκι το σινεμά. Αυτό δεν μου έχει φύγει και όντως θυμάμαι την πρώτη εικόνα μετά από ασπρόμαυρη τηλεόραση και εγώ Ηλία που μπήκα πρώτη φορά στη Φιλαδέλφια. Λοιπόν, έχουμε κάνει ένα βίντεο αφιερωμένο στην ομάδα του ΕΦΑ, στην ομάδα του Μπάρλου, φυσικά που ήταν και ο Θωμάς. Θέλω να έρθει ο Γεράσιμος να μας το απαγγείλει. Με βιβλίο έχω. Ναι, ελάτε. Θα βάλουμε ένα βίντεο, τώρα δεν ξέρω πώς θα βγει, αλλά οκ. Θα μας απαγγείλεις έτσι όπως ωραία τα λες. Παιδιά, βάλτε το βίντεο. Το 1974, με Μπάρλο στο τιμόνι, ξεκίνησε η Ένωση ξανά να δυναμώνει. Προσέλαβε το Φάντο, καταρχάς προπονητή, από τη Ολλανδία στη σπουδαία εθνική. Προχωράμε. Το έχετε... δεν έχει... Χριστίδης και Σεριούδας εναλλάσσοντας τον Άσο. Μαρτίζογλου με Δέδε, Νικολούδη και με Τάσο. Ραβούση Νικολάου κεντρικούς αμυντικούς, με Βάγνερ και Τσανλαίδερ τους 2 Γερμανούς. Και με τον κορυφαίο των μεγάλων κυνηγών, τον πρώτο σκόρερ όλων φυσικά των εποχών, που έγινε ο Θεός μας και λατρεύτηκε από εμάς, ο Άσος ο Παγκόσμιος, ο Μαύρος ο Θωμάς. Με Μπάρλο να κρατάει το τιμόνι της στα χέρια, με Φάντο τεχνικό και τα μεγάλα της τα αστέρια, η ΑΕΚ πλώρη έβαλε να γίνει η ομάδα που δίδαξε ποδόσφαιρο σε Ευρώπη και σε Ελλάδα. Το 1976 και το 1977, η ΑΕΚ της Ευρώπης, του Παππού και του Λουκά, κατόρθωσε να κάνει την αξέχαστη πορεία που δεν υπήρξε ανάλογη ποτέ στην ιστορία. Εκείνο το ταξίδι της, στον πρώτο του σταθμό, περνούσε από τη Μόσχα στη σπουδαία Δυναμό. Με θρίλερ κατακτήθηκε η πρόκριση εκεί, με πέναλτι του Τάσου και με γκολ στην εκπνοή. Αλλά τα πανηγύρια μας για την επιτυχία σταμάτησαν απότομα. Κοπήκαν με τη μία. Την Derby County έβγαλε μετά η κληροτίδα και δεν διαφαινόταν για πρόκριση ελπίδα. Ωραία στο αριστερό, γκολ, δεύτερο γκολ, τι ωραίο γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ, πολύ ωραίο. Αλλά και αν ήταν φόβητρο η Derby στην Αγγλία, με 2 πρωταθλήματα σε μια πενταετία,
Εδώ στη Φιλαδέλφια η ΑΕΚ παλικάρι κατόρθωσε προσβάδισμα με 2 γκολ να πάρει. Αυτό είναι το πέναντι του Τάσου στη Δυναμό. Κάτσε να ξέρουμε γιατί βλέπουμε. Είμαστε με χρονοκαλιστές. Στο 2-1 και η ΑΕΚ που είχε κερδίσει 2-0 στο πρώτο μάτσο προχωρήθηκε στον επόμενο γύρο. Λοιπόν, αλλά η καλύτερα... Λοιπόν, εκεί μας πολιόρκησαν. Ωστόσο τελικά κατέβασε στο τέρμα ο Στεδιούδας τα ρολά, προχωράτε. Και τους ξανανικήσαμε και εκτός με 2-3. Η πρώτη νίκη ιστορικά Ελλήνων στην Αγγλία. Αυτό είναι το γκολ του Νικολούδη με φάουλ νομίζω το 1-2. Ο Νικολούδη θα προωθηθεί, θα γυρίσει να βρει την κατάσταση πίσω και εδώ πάνω. Το οποίο θα κάνει το 2-1 με ένα φοβερό σούτ, αγαπητοί ακροατές. Τη νύχτα κατεβήκαμε για την υποδοχή και εγώ με τον παππού στο αεροδρόμιο μαζί. Χιλιάδες κατακλείσαμε τον αερολιμένα. Η ΑΕΚ με έκανα εκτζού τη μέρα αυτή και εμένα. Στη φάση των 16, εγώ είμαι παππούς έτσι τώρα που τα λέω αυτά. Και μετά τα πανηγύρια συνέχισαν κληρώσεις με αντιπάλους μεγαθύρια. Και φάνηκε πως το όνειρο πλησίαζε σε πέρας, γιατί ήταν ο επόμενος ο Ερυθρός Αστέρας. Στις Νέες Φιλαδέλφειας στο Σώσο Καμίνη, με 2 γκολ αξέχαστα που μου έχουν παραμείνει, η Ένωση απέκτησε προβάδισμα ξανά και πήγαινε για μάχη στο καυτό Μαρακανά. Ποιος. Ο Μαύρος. Κανείς, στο Μαρακανά λοιπόν πηγαίναμε για να περαστούμε το 2-0. Κανείς από όσους ήμασταν εκεί αυτό το βράδυ, ποτέ του δεν ξεχνάει τη Ρεβάνη στο Βελιγράδι. Παρένθεση καν πάει καμιά 15.000 Έλληνες. Γιατί μας φυροκόπησαν σκληρά και μανιασμένα και κάπου στο ημίχρονο νικούσαν 3-1. Για 1 ώρα βάλθηκαν μετά να προσπαθούνε να βάλουν και 4ο και αυτοί να προκριθούν. Ωστόσο με παιχνίδι τα παιδιά ηρωικό κρατήσανε και πέρασαν προημιτελικό. Η Queen's Park Rangers βρέθηκε στο διάβα μας εκεί και δεύτερη μεγάλη ομαδάρα αγγλική. Και μάλιστα στην έδρα της, με Βούργο για τερέν, μας πήρε νίκη άνετη με σκορ 3-0. Ακόμα δυσκολεύομαι μετά μισό αιώνα, εκείνα που θυμάμαι από το δεύτερο αγώνα, να το καλοπιστέψω πως συνέβηκαν στα αλήθεια και δεν υπήρξαν όνειρα απλά και παραμύθια. Σε αυτή την τρομερή και ανεπανάληπτη βραδιά, οι φίλαθλοι που κρέμονταν σαν να ήταν τσαβιά, φαινόταν όλα καθαρά πως είχαν πιστέψει το σκορ ότι μπορούσε η ομάδα να ανατρέψει. Είναι και κοντό, αγαπητοί ακροατές, το τι γίνεται στη Νέα Φιλαδέλφια δεν περιγράφεται. Η ηρωική ΑΕΚ ανοίγει το σκορ, ο Μάρκος ήταν ο τελικός εκτελεστής και προηγείται η ΑΕΚ με 1-0. Το Μάρκος δεν κάνει γιατί είναι κατά δεύτερο, έκανε μια παλιά ο ίδιος και τσούστορε και η μόνα καθόνεται κατεύθυνση τώρα. Γιατί είχαμε ομαδάρα φοβερή και τρομερή και εγώ μαζί στο γήπεδο επέμενε ο παππούς και μου είχε μείνει έκτοτε η φήμη της Γουρλούς. Μετά στο το γούρι στην εξέδρα τη γιαγιά, ξεκίνησε ο αγώνας με γκολάρα του Θωμά. Το δεύτερο που έδειχνε πως ήταν θύμα χρόνου, το κάρφωσε στα μέσα του δευτέρου ημιχρόνου. Και τώρα αρχίζει το παιχνίδι για την πρόκληση. 3-0 η ΑΕΚ και πάει καθαρά στα αρχή. Μένει τώρα ο ύκτος. Κάνει ο Χριστίδης το πέναντι, το σκορ παραμένει 3-3. Αυτό το βέμα αγαπητοί ακροατές κοιτάει δυνατά πέναντι. Το τρίτο σηκώδανε τους έμεινε στη μνήμη. Ο νόμος Βαρύτας νικήθηκε από το μίμη, που πήδαγε και ξέχναγε μετά να κατεβαίνει και σκόραρε με κεφαλιά στο γάμα ζυγισμένη. Τελείωσε ο αγώνας τελικά 3-0. Και αφού και στην παράταση δεν άλλαξε ουδέν, θα πήγαινε στα πέναλτι εν τέλει το παιχνίδι και ο Φάτροκ αποφάσισε να βάλει το Χριστίδη. Στα πρώτα 5 χάσανε και 2 από 1. Αρχίσανε χτυπήματα λοιπόν μεμονωμένα. Και σαν του Web απέκρουσε το 7ο ο Νίκος,
εσυσίστη και όλη η χώρα μας σε πλάτος και σε μήκος. Αυτό το web, αγαπητοί ακροατές, υπάρχει δυνατά απέναντι δυνατά που να κάνει για όλους. Για να δούμε. Το καφέ! Στα 75 μου, λέει ο παππούς, υπήρξαν 3 φορές που έκλαψα στο γήπεδο. Η πρώτη από αυτές, αυτή τη νύχτα ήταν. Τα δάκρυά μου βρύσει από την ανίποτη χαρά που μόλις είχα ζήσει. Στους 4 μας έλεγε η Γιουβέντους δυστυχώς, πανίσχυροι στο γήπεδο, αχτύπητοι και εκτός, μας νίκησαν, ωστόσο τους κοντράραμε στα ίσια και δώσαμε τη μάχη με τιμή. Παλικαρίσια. Εκείνη η πορεία μας με τις διαδοχικές, τις 4 προκρίσεις, τις μεγάλες και επικές, της ΑΕΚ αποτέλεσε σαφώς την κορονίδα, μα είναι και χρυσή του ποδοσφαίρου μας σελίδα. Ο Παπαϊωάννου δεν καθοδείται παλιά στο γάμα επειδή χάρη το 3-0. 3-0 αγαπητοί ακροατές. Παπαϊωάννου καθοδείται παλιά στο γάμα και 3-0. Όχι αυτό ο Κρυφίλης αγαπητοί ακροατές. Εκείνη τη στιγμή δεν σύστηκε το γήπεδο. Δεν σηκώθηκε το γήπεδο του 5 πόντους. Σύστηκε όλη η Ελλάδα. Διότι ήταν όλοι οι φίλοι αεξίδες. Η μεγαλύτερη διάκριση της ιστορίας της ΑΕΚ. Δεν έχει μεγαλύτερη. Αυτή δημιουργήθηκε για να ξεπεραστεί από τις επόμενες γενναίες. Δεν έχει ξεπεραστεί ακόμα. Θα ξεπεραστεί όμως. Θα ξεπεραστεί, λέει. Κάτι ετοιμάζουν φέτος οι Αλμέιδα και οι άλλοι οι τρομοκράτες. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είμαστε στα μισά ή προς το τέλος της εκδήλωσης. Έχει έρθει ο Γιάννης Μπίλιος, υπεύθυνος τύπου της ΠΑΕΑΕ. Με τον Γιάννη έχουμε κάνει εκδηλώσεις πάρα πολλές στη Βυζαντινή γωνιά. Ελπίζω να μην έφυγε. Και τον καλό στο πόντιου. Παιδιά, έφυγε. Πού είναι ο Μπίλιος? Ανάτος, εδώ. Γιάννη, 2 κουβέντες, ευχαριστούμε που ήρθες. Δεν έχεις ετοιμάσει τίποτα, το ξέρω, αλλά αυτά βγαίνουν από μόνα τους. Ο Γιάννης Μπίλιος, παιδιά. Ξέρει τα πάντα. Ξέρει τι νούμερο παππούτσι φοράει ο Παπαϊωάννου. Καλησπέρα. Εγώ είχα πιάσει ένα σκοτάδι και έκλαιγα. Και αυτός με έβγαλε εδώ στα φώτα. Λοιπόν, εδώ. Δεν θέλω πολύ φως. Όπως το είπε ο Στρατής, δεν έχω κάτι ετοιμάσει, δεν έχω καμία εμπλοκή σε αυτό το αριστουργήμα, γιατί περί αριστουργήματος πρόκειται. Με έχει πάρει λίγο δρά το συναίσθημα. Άλλη καλολία εξίδες. Αν τα λόγια εξίδες σαν το Στρατή και το Γεράσιμο, και σαν τον Αλέκο εδώ μπροστά, η ΑΕΚ θα ήταν η Real Madrid. Αυτό, τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εντάξει, εμείς δεν κάνουμε παρουσία, δεν είναι δουλειά μας. Έχουμε άλλο ένα βίντεο. Η ομάδα, η θεατρική είναι έτοιμη. Είναι όπως κλείνει το... κλείνουμε Γεράσιμο. Πάμε σπίτια μας. Λοιπόν, κάτσε να πούμε κάτι ακόμα, μισό. Τίποτα, Θέλω να πω. Όπως ξέρετε από τη Βυζαντινή γωνιά. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από το να βλέπω να έρχεται παιδάκι για πρώτη φορά στο γήπεδο, να είναι με τον μπαμπά του, να του δείχνει εκεί τι γίνεται και να μπαίνει και η σκηνή που περπατάει και μπαίνει μέσα και βλέπει αυτό το πράγμα είναι το πιο όμορφο πράγμα του κόσμου. Αυτό εμείς δείξαμε στο βιβλίο, τη σχέση παππού, μπαμπά και γιου. Και εύχομαι να έχουν πάρα πολλοί παππούδες, μπαμπάδες και γη. Αυτή τη φάση δεν υπάρχει τέλος πάντων. Γιατί είναι την οικογένεια, στην ιστορία, παιδιά. Πάρε το τρίτο βίντεο. Το σύνθημά μας, ερχόμαστε.
Κωνσταντέλη, το Ματίας. Ομάδα ταιριαστή στην ιστορία της να χτίσει και πνεύμα μαχητή και νικητή να έρθεις. Το σύνθημά μας ερχόμαστε. Και αυτός ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση αυτή. Και η ομάδα δημιούργησε πολύ ποιοτική. Του έθελγε και μάγευε με την επίθεσή της, μα ήταν και παράλληλα στην άμυνα γρανίτης. Με Αθανασιάδη και με Στάκοβιτς στα νότα, με Βίντα, με Τζαβέλα, με Σιμάσκι και με Ρώτα, με Γιώσο Γαλανόπουλο, Ερατόνια, Κουκουτή, με Μοχαμάντη Σιτιπέ και το Χατζησαφή. Και βέβαια με επίθεση και κέντρο Κεντάι, με Σέρκιο, με Άμπρεβαν, Πανβέρ και με Λιβάη. Κακίνοβιτς, Σελίανσον, περνάνε στις γραμμές, Πινέδα, Τζούμπερ, Μάνταλον να φτιάχνουν. Μαζί με τον Τρυπίλη, πανάξια το κατέκτησε και αντίπαλοι και φίλοι. Ομόφωνα σχεδόν αναγνωρίσαν στην Ελλάδα πως ήταν η καλύτερη με απόσταση. Ωστόσο και στο κύπελλο στον ημιτελικό, αφού απέκλεισε εύκολα τον Ολυμπιακό, απέναντι σε αντίπαλο που κάτι του χρωστάει, θα παίξει τελικό. Μα έχει ξεκινήσει βρε παιδιά ο τελικός και φέρνω και δυσάρεστα ματάτα δυστυχώς. Απέβαλαν το Ρώτα και απέμειναν με 10. Τον Άδη, τον Τάτου, τον Λάζαρο Ρώτα που έχει υποπέσει στην παράβαση και του κάνει... Αλήθεια, τα Πασκόλ, πού το έβαλα εκεί να κάνει? Μα δεν ακούς Δημήτρη, τι ρωτάς για το Πασκόλ? Με 10 κόντρα 11 εφόσον πάμε γκολ. Εκείνο το εφόσον, να το ξέρεις, δεν θα γίνει. Ας δείξουμε στη ΣΑΕΚ την ψυχή εμπιστοσύνη. Πιστεύω πια κατάλαβες, καλό μου παλικάρι, από όλα όσα σου έδειξα σε τούτο το σιτάρι. Το λόγο που πιστεύω πως η ΑΕΚ θα νικήσει και που είναι συνυφασμένος με την ίδια της τη φύση. Σε αυτή την ιστορία, την τρισέδοξη και αιώνια, σε αυτά τα 100 που συμπληρώνονται τα χρόνια, από την ίδρυσή της και τα βήματα τα πρώτα, η ΑΕΚ ό,τι πέτυχε, το πέτυχε μοιρό. Εμείς τον υπαγγέλθαμε της ΑΕΚ εδώ, ψυχά το καμαρώνουμε και κόντρα στον καιρό. Και κόντρα στον καιρό, το να πετάς έχει τιμή. Την ΑΕΚ δεν την πτώησαν ποτέ συσχετισμοί. Και απόψε όπως πάντα. Θα παλέψει, θα ματώσει. Θα βρει τον τρόπο σίγουρα και θα το κατορθώσει. Σε λίγο κι άλλη κούπα να σηκώνει ο Αραούχο και νέα φιέστα να έχουμε εμείς για την Ταμπλούχο. Περνάει,
ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την ομάδα, τη θεατρική Παραένα. Παιδιά, η γιαγιά ήταν η Μαρία Κατσαρέα, ο παππούς ο Κυριάκος Μικύρος, ο παπάς ο Θανάσης Παπαδόπουλος και φυσικά μας βοήθησε πάρα πολύ η Ντορέτα Σοπιστοπούλου, φίλη μου και αετάρα. Παιδιά, οπωσδήποτε από τον Κάρολο Σκούν, σας ευχαριστώ πολύ παιδιά. Και ξανά τον Δήμαρχο που μας έδωσε στη σκηνή. Βάλτε λίγο ύποδο, λίγο.